Καλησπέρα σας. Βρίσκομαι στη Πράγα της Τσεχίας με την αποστολή της JK Ελλάς για το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της JKA. Ένα πρωτάθλημα πάρα πολύ δυνατό σε κάτα και κούμιτε, το οποίο είχα την τιμή και μου δόθηκε η ευκαιρία να αγωνιστώ και εγώ. Ένα πρωτάθλημα το οποίο έχει να κάνει με το παραδοσιακό καράτε του Σόντοκαν, στο οποίο στην κατηγορία των κάτα, την οποία αγωνίστηκα και εγώ, ο ασκούμενος, μάλλον αυτός που αγωνίζεται, καλείται στον πρώτο γύρο και στο δεύτερο να εκτελέσει χεϊάν, κάτα και τέκι. Για μένα προσωπικά η εμπειρία ήταν απίστευτη, διότι μου δόθηκε η ευκαιρία να αγωνιστώ, κάτι το οποίο έχω να κάνω πάρα πολλά χρόνια. Το επιθυμητό αποτέλεσμα δεν ήρθε, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία, καθώς η όλη διαδικασία της προετοιμασίας ώστε να έρθω εδώ σήμερα και να λάβω μέρος ήταν κάτι εκπληκτικό, διότι είναι αυτό που λένε, δεν έχει σημασία ο προορισμός, αλλά το ταξίδι. Το επίπεδο της JKA, γιατί ακούγονται πάρα πολλά σε σχέση με άλλες οργανώσεις, είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ δυνατό. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα, ειδικά στα κάτα, από οποιοδήποτε πρωτάθλημα της WKF. Το να βλέπεις τώρα μαύρες ζώνες να εκτελούν χεϊάν κάτα, δεν θα το δείτε. Δεν θα το δείτε πουθενά, θα το δείτε ελάχιστα. Επίσης αγωνίζονται πάρα πολλοί δάσκαλοι, κάτι το οποίο δεν υπάρχει δυνατότητα λόγω των κανονισμών και του σύγκρουσης συμφερόντων να το δείτε σε πρωταθλήματα της WKF. Εγώ προσωπικά θέλω να πω σε όλους όσους διδάσκουν, είναι προπονητές, παύλα δάσκαλοι, ότι ποτέ δεν είναι αργά. Μεγάλος είναι μόνο αυτός που τα παρατάει, και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κυνηγήσετε και να το ζήσετε όσοι το θελήσετε. Όλοι πονάμε, μεγαλώνοντας το σώμα σου αλλάζει, πονάς μόνο όταν σταματάς. Υπήρχαν άτομα τα οποία ήταν μεγαλύτερα από μένα, τα οποία αγωνιζόντουσαν. Υπήρχαν δάσκαλοι που αγωνιζόντουσαν, μαθητές τους. Το κλίμα ήταν άριστο, και είναι κάτι πρωτόγνωρο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά από μένα. Ήθελα να το μοιραστώ απλά μαζί σας. Καλό σας βράδυ.